Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βιντεάκι. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και σε αυτό το βιντεάκι μιλάω. Σε προηγούμενο δεν μπορούσα να μιλήσω, είχε κάτι πρόβλημα με το μικρόφωνο. Και ήρθε νέα σεζόν σε Brawl Stars, γι' αυτό πάμε να δούμε την καινούργια παίκτρια. Είναι αυτήν εδώ πέρα. Δεν έχω παίξει, θα να τη δω λίγο, δεν έχω δει καθόλου πώς βαράει, τι κάνει. Α, έχει ένα hit, ωραία. Α, είναι, τι κάνει power της? Τον βάζει μέσα σε ένα κουκούλι. Οκ. Και τι γίνεται? Απλά το βάζει μέσα σε ένα κουκούλι. Αυτό πώς χωράει τώρα εδώ μέσα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Πώς χωράει αυτό εδώ μέσα? Είναι ωραίο. Οκ, πάμε να τη δοκιμάσουμε και σε ένα practice match. Να δούμε τι... Duo Showdown, ωραία. Μας έβλεπε με Penny. Ωραία, όλοι είναι μποτάκια. Κλασικά. Εσείς τα πήρατε αυτό το spray, είναι ωραίο. Θα πάρω άλλα 5 Winstar για να πάρω και το άλλο, το πριόνι. Σκάει ωραία το... Γιατί δεν πήρε μέσα φωτό, κάνεις έτσι. Ωραία, αυτό είναι ωραίο. Πάει. Dead. Dead. Θα πεθάνω. Όχι. Ωραία, χάσαμε. Δεν πειράζει. Ωραία, και τι skin έχει. Ωραίο αυτό. Θέλω να δω λίγο το κουκούλι. Οκ. Και το είναι παραπαρούνα. Οκ. Και τώρα θα παίξω ένα match που δεν το έχω καταφέρει ποτέ να τον νικήσω. Έφυγε, ήταν με το ρομπότ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, άρα θα παίξω solo showdown και ελπίζουμε ότι θα νικήσω σε κάποια. Και με τι να παίξω? Καταρχήν, κάντε ένα like, ένα sub και γράψτε στα comments ποιον παίκτη θέλετε να πάω Power 25. Λοιπόν, θα παίξω με Mortis. Και γράψτε μου επίσης άμα θέλετε να κάνω κανένα βιντεάκι που να παίζω Power League. Με φίλους. Ένα kill. Πείτε μου κιόλας σας αρέσει το skin που έχω στο Mortis. Ελπίζω να μην ξεχάσω να ενεργοποιήσω τα σχόλια. Ήθελα να μου σκοτώσει κιόλας αυτός. Ναι, καλά. Δεν πάω από τώρα με στάμους, μην πεθάνω. Είπα εγώ κάτι θα μου συμβεί. Ήμουνα... Όχι, παραλίγο να τη φάω. Από πού εμφανίζει τώρα αυτό, ρε? Τέλος πάντων.
Πήραμε 6 κύπελα. Θέλω άλλες 4 νίκες. Για να πάρω το πριόνι εδώ πέρα. Ωραία. Ελπίζω ένα μάτσα έστω να το νικήσω. Ωραία, μας έβαλε με καλούς παίκτες. Θέλω να πιστεύω. Πήγα να κάνω μια μέρα βιντεάκι που πάω 12.000 κύπελα και ξέχασα να πατήσω record. Τέλος πάντων. Ξέχασα να μιλήσω εδώ μεταξύ. Λοιπόν, έχουν μείνει 5 άτομα, 6 μαζί με μένα. Άντε, σκοτωθείτε. Πιστεύω ότι θα πάω τελικό με Σέλι. Θέλω να πιστεύω ότι θα πάω τελικό με Σέλι και θα πεθάνω. Ή μπορεί να πεθάνω και πριν πάω τελικό, αλλά τέλος πάντων. Πείτε μου σας αρέσει το skin που έχω στο Mortis. Πες να το ξανά από αυτό, αλλά δεν πειράζει, το ξαναλέω. Έχουν πεθάνει και οι δύο οι Σέλες. Εδώ μέσα έχει άτομο. 1000% σίγουρος. Ήφι. Εντάξει φίλε. Θέλω να πάω το Mortis Silver 1. Δεν είμαι και πολύ... Δεν είμαι πολύ μακριά, αλλά ούτε και πολύ κοντά. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα βγάζω βίντεο 15 λεπτά. Πείτε μου αν θέλετε να βγάζω και παραπάνω ώρα βίντεο. Και στους 50 subscribers θα κάνω live. Να είστε έτοιμοι. Ωραία. Έλα ρε. Α, ωραία. Έλα, βάλε power. Έλα πάνω μου. Έλα με την power πάνω μου. Όχι, όχι. Α, καλά, έχει 10, εντάξει. Έχω φύγει ένα hit. Ήρθε η ώρα μου και εμένα να πεθάνω. Εδώ μέσα θα έχει παίκτη, εντάξει. Όχι, εκεί είναι, εντάξει ρε, οκ. Παίζει να με χάσουν. Παίζει να με έχασε. Ναι, με έχασε. Και πάω να παίξει με άλλον τον ξύλο. Πέθανε ο ένας, ο άλλος, καλό. Αυτός, δεν υπήρχε άλλη επιλογή ρε. Σίγουρα θα πέθανε. Άλλα 2 wins, ωραία. Για 300. Είμαι πάρα πολύ κοντά να τον πάω Silver 1. Γράψτε μου ποιον παίκτη θέλετε να πάω πάρω 25 και με ποιον παίκτη να παίξω στο επόμενο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο.
Μπορεί και να μην κάνω 15 λεπτά βίντεο, μπορεί να κάνω 20 λεπτά, ποιος ξέρει. Άμα θέλετε. Όχι. Άμα θέλετε να κάνω 20 λεπτά βίντεο. Ή και λιγότερο. Ό,τι θέλετε εσείς. Α, πέθανε τέταρτος, ωραία, εντάξει. Τέταρτος δεν πέθανε, ναι, τέταρτος. Άλλο, λοιπόν, άλλη μία και τον πάω και μετά θέλω λίγα ακόμα wins για να τον πάω. Συνολικά θέλω άλλα 4 wins για να τον πάω silver 1. Το κατάφερε και το είπα. Μπορεί και σε κάνα βίντεο εκεί να ανοίξω κάμερα, ποιος ξέρει. Άμα θέλετε. Να κάνετε όλοι like και subscribe. Μην το ξεχνάτε. Επειδή μου αρέσει έτσι που κάνω βιντεάκι και μιλάω, θα το πάρω 20 λεπτό λέω. Ναι, 20 λεπτό θα κάνω. Είναι πολύ λίγο 15. Ακόμα 8 άτομα, τι κάνετε ρε. Α, εντάξει. Αυτός ο Τόμαρ 753 παίζει να έχω δει αυτό το όνομα πάρα πολλές φορές. Γιατί όλοι βάζουν αυτό το όνομα. Ήρθε η ώρα μου και εμένα. Όχι, δεν ήρθε ακόμα. Περιμένετε. Έλα εδώ. Έλα. Ουχ. Έχει σέλ εδώ πέρα, έχει σέλ. Ωραία, ας το προσπεράσουμε αυτό. Ωραία, πήρα το σπρέι. Και θα πάω να το βάλω. Και θα το βάλω εδώ στη μέση. Πού είναι. Να το. Έτσι. Ωραία. Κάτσε. Θέλω να βαθμίσω τώρα Gold. Για να μου δώσει το Hyper Charge του. Και δεν έχω... Και δεν μου αφήνει να το χρησιμοποιήσω. Τώρα